Γεια σου, γεια σου, γεια σου, όμορφε κόσμε, καλή σου μέρα και χρυσή. Τι γίνεται, πού είμαστε, πού είσαστε, good morning, καλημέρα. Καλημέρα και καλό μας Σαββατοκύριακο. Τι γίνεται, δεν μπορώ να φωνάξω πολύ γιατί ακόμα τα τέκνα λίγο κοιμούνται, λίγο, για λίγο ακόμα. Τι γίνεται, πώς είμαστε. Χρόνια πολλά στις ανούλες όλες, χρόνια πολλά. Να σας χαιρόμαστε, να μας χαίρονται, μόνο όμως σας παρακαλώ όσοι μας αγαπάνε και όσοι μας φροντίζουν. Όλοι οι άλλοι να είναι καλά μακριά. Δεν χρειάζεται, έτσι. Δεν χρειάζεται να έχουμε και υποχρεώσεις, έτσι. Όσοι μας αγαπάνε, όσοι αγαπάμε, όσοι είναι κοντά μας με πράξεις, να είναι εδώ, να είναι εδώ. Να είναι πάντα εδώ, να είναι πάντα γεροί. Να έχουμε καλές γιορτές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να έχουμε καλές γιορτές. Όλα εντάξει. Τέλεια. Να έχουμε καλές γιορτές. Να έχουμε υγεία. Να έχουμε θαλπορή, ηρεμία και αγάπη στα σπίτια μας. Κάτι άλλο χρειαζόμαστε. Όχι. Όλα τα άλλα εμείς. Ευχαριστώ, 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 ευχαριστώ. Λάμπω, λάμπω απ' τη χαρά μου. Λαμπώ όταν σε βλέπω, δεν μπορώ να εκφραστώ εγώ όταν μου περιορίζουν το volume στη φωνή, δεν μπορώ, τέλος πάντων. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχούλες, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε γιατί έχουμε αγώνα σήμερα, πάμε γιατί μου έχετε βάλει δύσκολο challenge, μακιγιάζ γιορταστικό και θέλω να κάνω 322 μακιγιάζ. Σου έχω γυρίσει και δύο βίντεο, πιστεύω να ανέβουνε μέχρι το βράδυ, θα προσπαθήσω πραγματικά στο λέω, αλλιώς σίγουρα θα ανέβουνε, υπόσχομαι, αύριο. Χρόνια πολλά σε όλες τις ανούλες μας, σε όλες, γιατί έχουμε πολλές. Λοιπόν, έχω πλύνει το προσωπάκι μου με τα αγαπημένα μου πρεβιωτικάκια, πάω να βάλω και την τονωτική μου λοσιόν. BS Lab, Prebiotic, εχθές είχαμε οξέα, μαζί με ενυδάτωση και ανάπλαση και για να συνεχίσουμε να εξασφαλίσουμε μία πολύ καλή υγεία στην επιδερμίδα και με πάρα πολλές ώρες επαγγελματικό μακιγιάζ, θα βάλουμε ό,τι πιο καλό για τον επιδερμικό φραγμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Ρουτίνα παρεούλα, τέλεια. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχές. Ήρθε το καινούριο μου που έχει σπάσει. Ήρθε. Πάμε να το βάλουμε. Το Anti-Darkle Serum. Το πολυπεπτιδιακό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Δεν ξέρω πόσες φορές έχω πει από χτες. Ό,τι εύχεστε ο ένας τον άλλον πραγματικά και σε μένα και παντού να έρθει στα σπίτια σας μαζί με τον Άγιο Βασίλη. Χρόνια πολλά σε όλα τα κορίτσια μας, χρόνια πολλά παντού. Λοιπόν, προχωράμε. Αυτό εννοείται ότι το βάζουμε όπου έχουμε ρητιδούλα, όπου έχουμε λεπτή γραμμή ή πιο βαθιά ρητίδα. Ναι, ευχαριστώ. Ήρθε ξανά, το έχουμε. Λοιπόν, σε περίπτωση που δεν θυμάσαι τι είναι αυτό, έτσι μία στα γρήγορα, αργυρίλινη προηγμένης τεχνολογίας, ματριξίλ, ινουλίνη, αλουρονικό νάτριο, βιταμίνη C, όλα τα καλά του Θεούλη. Και ένα άλλο tip με αυτό, εφόσον δεν έχω φέρει πολλά για να κάνουμε έτσι πολύ ισχυρή, ας πούμε, ρουτίνα, δεν έχω φέρει, ας πούμε, 50 ορούς, δύο και καλούς και απαραίτητους για ένα πολύ καλό μακιγιάζ, το Anti-Darkle, το Serum, το κάνουμε και πάνω στην Παναδούλα, γιατί έχει το πεπτίδιο της υγείας και της λεύκανσης. Το θυμάστε, και πάει και εδώ, κοντά, στην περιοχή των ματιών, ναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω, θα πάω, πού να πάω, θα πάω σε υαλουρονικό. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχές, θα πάω στο Aqua Bomb, θα πάω στο υαλουρονικό που έχει και προβιταμίνη B5, γιατί έχουμε πει ότι για να σταθεί ένα μακιγιάζ πρέπει να έχουμε πολύ και καλή ενυδάτωση, σωστά. Άρα πάντα υαλουρονικό, ακόμα και αν έκανε skin care το απόγευμα και πρέπει να βαφτείς το βράδυ, θα περάσεις το προσωπάκι σου με ένα μισελάρ κάτι
Και μετά θα βάλεις το υαλουρονικό σου και μία ενυδατική, μία αναπλαστική, σίγουρα όμως υαλουρονικό. Μην βάλεις άλλο νερό, αλλά το υαλουρονικό σου βάλ' το σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχές. Τι άλλο θα βάλουμε σίγουρα, πέρα από το υαλουρονικό μας, τι άλλο είναι απαραίτητο. Τι άλλο έχουμε πει ότι το πρωί τουλάχιστον να φοράμε δύο πράγματα σε σέρουμ. Ποιο σέρουμ μαζί με το υαλουρονικό είναι απαραίτητο το πρωί που μπουστάρει και την αντιλιακή μας και φροντίζει και κάνει και αντιοξειδωτική προστασία γενικότερα σε ό,τι θα έρθουμε να αντιμετωπίσουμε στο περιβάλλον, είτε ζέστη είτε κρύο, θα ενισχύσει λοιπόν την άμυνα της επιδερμίδας. Ποιο άλλο συστατικό είναι απαραίτητο? Το κολαγόνο δεν είναι τόσο απαραίτητο, το κολαγόνο είναι λίγο πονηρό γιατί σου σφίγγει. Βιταμίνη C. Μπράβο, Χρυσούλα. Είσαι η Χρυσούλα που ήρθες τώρα στην παρέα μας. Η ίδια Χρυσούλα απάντησε. Αλήθεια. Βιταμίνη C. Τα δύο πιο σημαντικά συστατικά και απαραίτητα καθημερινά είναι λοιπόν δύο. Και όταν πας να κάνεις μακιγιάς είναι πάλι η βιταμίνη C. Και ειδικά η βιταμίνη C, όχι σε υψηλό ποσοστό, γιατί αν είναι μέρα και η ίδια είσαι, είδες λοιπόν. Παιδιά, η Χρυσούλα προχθές, που δεν θυμάμαι τι ρουτίνα κάναμε, νομίζω με ρετινόλη, ξέρεις τι μας έγραφε. Έγραφε, πω, δεν θα σας προλάβω ποτέ. Είσαστε τόσο πολύ μπροστά, λέει, και εγώ είμαι τόσο καινούρια στην παρέα. Και σήμερα το απάντησε σωστά. Και εγώ συγκινούμαι με αυτά, να ξέρεις, γιατί είσαι πάρα πολύ λίγο καιρό στην παρέα και το είπες σωστά, απόλυτα σωστά. Και το κολαγόνο είναι σωστό που είπε και η Κατερίνα, έτσι, αλλά το κολαγόνο θα έρθει σε τρίτη φάση. Δηλαδή θα βάζαμε υαλουρονικό κολαγόνο βιταμίνη C. Τα δύο πιο απαραίτητα στοιχεία και συστατικά που χρειάζεται η επιδερμίδα μας να ξυπνήσει όμορφα και να διατηρηθεί όμορφα, γιατί εσύ δεν ξέρεις αν βάφεσαι από τώρα μέχρι το βράδυ. Αν βάψεις λοιπόν την πελάτησά σου, τη φίλη σου, δεν ξέρω εγώ τι, από τώρα μέχρι το βράδυ, μπορεί να εκτεθεί, να είναι σε βάφτιση, να κάτσει και αρκετή ώρα σε εξωτερικό χώρο. Οπότε θέλει σίγουρα ένα extra boost γενικότερα σε αντιοξειδωτική δράση και λάμψη. Χαίρομαι πάρα πολύ που απάντησες. Μπράβο. Μπράβο σου. Κάνουμε ρουτίνα με βασικά πράγματα για να προχωρήσουμε στο μακιγιάζ, εξασφαλίζοντας όμως ότι η επιδερμίδα μας θα λάμπει καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, γιατί μια υγιές επιδερμίδα θα αποδώσει τα μέγιστα με το μακιγιάζ. Αυτό που λέγαμε και χτες. Εχθές μπορούσαμε να κάνουμε οξέα λοιπόν, χωρίς ενυδάτωση, χωρίς ανάπλαση. Αλήθεια, και τι επιδερμίδα θα είχαμε σήμερα? Θα είχαμε μια επιδερμίδα ενυδατωμένη? Δεν ξέρεις καμιά φορά. Οπότε φροντίζουμε για να έχουμε. Να το. Κοίταξε πώς το απορροφά. Κοίταξε πώς πήρε τη βιταμίνη C. Και κοίταξε πώς δουλεύει αμέσως. Άμα δεν ξέρουμε, Βιβίκα μου, πόση ώρα θα είναι εκτεθειμένη στον ήλιο, καλύτερα την βιταμίνη C που έγραψες, επειδή είναι πολύ υψηλό ποσοστό, να την αποφύγουμε. Ή να βάλουμε πιο λίγο ή να την αραιώσουμε μαζί με λίγο υαλουρονικό, κάπως έτσι. Προτιμάμε όταν κάνουμε μακιγιάζ σε άλλους να μην χρησιμοποιούμε πολύ υψηλά ποσοστά, όταν δεν είμαστε σίγουροι αν θα ακούσουν τις οδηγίες που θα τους δώσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να κλειδώσουμε τα ματάκια μας, πάμε να βάλουμε την πολυπεπτιδιακή κρέμα για φωτεινότητα και λάμψη πολύ ωραίας λεπτόρευστης υφής, δεν θέλουμε βαριές υφές και η Doctor Clinic είναι ιδανική από πάρα πολλές απόψεις. Γενικά τον Doctor Clinic εγώ τον έχω βάλει μέσα στην καρδιά μου και είναι η κρέμα για πριν κάνεις μακιγιάζ, γιατί απορροφάται αμέσως. Καλημέρα, θα ήθελα... Τι? Θα ήθελα το πρόσωπό σου. Έχεις το δικό σου που θα το κάνουμε καλύτερο από το δικό μου. Μην το ξαναπείς αυτό. Εγώ δεν έχω κάνει χρόνια τίποτα. Καμάρωνα, σαν καλό δέρμα. Τώρα στα 45 ξαφνικά γέμισα κοιλίδες. Από πού να ξεκινήσω, Θεέ μου? Από ηρεμία. Ηρεμία, πολύ βασικό. Να αποδεχτείς τη νέα σου κατάσταση. Η νέα σου κατάσταση δυστυχώς προήλθε
από το τίποτα που είπες ότι δεν έκανες, τουλάχιστον ξεκίνα να μην γεμίσεις άλλες με ένα πάρα πολύ καλό αντιλιακό. Που βέβαια δεν ξέρω αν είναι διαθέσιμο, γιατί είχε βγει sold out. Να τα λέμε και αυτά. Στο Black Friday, το BS Lab τους πήρατε και τις πόρτες και τα παράθυρα, όχι μόνο τα ράφια. Αγαπημένοι μου φίλοι, δεν θέλει πανικό, δεν θέλει στεναχώρια. Θέλει αποδοχή. Να κοιτιέμαι στον καθρέφτη και την πανάδα μου να την αγαπήσω και να προσπαθήσω να την αποχρωματίσω. Θέλει να κοιτιέμαι στον καθρέφτη και να βλέπω τις ευρυεγγύες μου ότι συνεχίζω και θέλω σιγά σιγά όσο μπορώ να τις απομακρύνω από την επιδερμίδα μου. Αυτό που μπορώ να κάνω άμεσα με το που θα αντιληφθώ λοιπόν πανάδες και κοιλίδες θα είναι να βάλω στη ζωή μου δύο πράγματα. Κοίτα, δύο πράγματα. Βιταμίνη C το πρωί και αντιλιακό. Ξέρεις γιατί? Γιατί τουλάχιστον θα πλένεις το πρόσωπό σου, θα το καθαρίζεις, θα βάζεις τη βιταμίνη σου τη C, θα μπουστάρει το αντιλιακό σου και δεν θα βγάλεις άλλες και έχει και αντισποτ ιδιότητες. Δεν ξέρω όμως αν υπάρχει ξανά διαθέσιμο. Κάνει δηλαδή και ελεύκανση αυτή η αντιλιακή και θα σε προστατεύει όχι μόνο από τον ήλιο, αλλά και από το κινητό σου το ίδιο και από την τηλεόρασή σου και από οτιδήποτε πρόκειται να σου επιτεθεί στην επιδερμίδα. Και έχει και μια τέλεια σειρά η Dr. Clinic, το BS Lab το αγαπημένο, που λογικά το έχει ακόμα και σε προσφορά, όλο το πακέτο, που είναι από τα πιο οικονομικά που μπορώ να σου προτείνω, Anti-Dark, κάπως λέγεται τέλος πάντων, μπορώ να στο βάλω στα story μετά, που είναι με αλφα αρβουτίνη, και πραγματικά όσοι και όσες το έχουν πάρει, δεν καταλαβαίνεις τι διαφορά έχουν δει. Εντάξει, οπότε δεν θέλει να στεναχωριόμαστε, θέλει να το αντιμετωπίσουμε. Η πρώτη σου κίνηση ΜΑΤ είναι μία. Αντιλιακό και βιταμίνη C, οπωσδήποτε. Να σταματήσεις εκεί και μετά να αρχίσεις να δράς θεραπευτικά. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό. Κοιλίδες και παναδούλες, όταν εντοπίσουμε, καταλαβαίνουμε ότι η επιδερμίδα μας λέει, όπα, δεν μπορείς να συνεχίσεις τώρα να μου φέρεσαι σαν να μην είμαι εδώ. Πρέπει να μου βάλεις αντιλιακό ακόμα και μέσα στο σπίτι για να μην βγάλουμε άλλα. Εντάξει, πολύ σημαντικό που το είδες θα λες. Πολύ σημαντικό που το εντόπισες και πολύ σημαντικό που θέλεις να κάνεις κάτι γι' αυτό. Έχεις κάνει ήδη τη μισή αρχή. Λοιπόν, κολαγόνο είπε η φίλη μου η Κατερίνα και επειδή συμπάσχω με τη φίλη μου την Κατερίνα, τα μάλα όμως, εγώ δεν θα βάλω τον ορό του κολαγόνου, αλλά θα κλειδώσω με την κρέμα του κολαγόνου, γιατί το υδρολυμένο κολαγόνο θα μου βοηθάει όλη τη μέρα μου να έχω τη σύσφυξη και την ελαστικότητα που χρειάζεται το δέρμα από μία ηλικία και μετά. Δεν θέλουμε να κάνουμε εμείς εκφράσεις και να βλέπουμε ότι αρχίζει το δέρμα να μας τραβάει. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές, ευχαριστώ. Οπότε, υαλουρονικό, βιταμίνη C και κρέμα κολαγόνου μαζί με των ματιών μας. Βάζουμε το αντιλιακό μας παντού και πάντα. Υπάρχει, είπαν, παιδιά κάτι γίνεται με τα σχόλια μάλλον, δεν βλέπω εγώ κάτι. Τα έχω λατρέψει στα Dr. Clinic, τώρα σας διαβάζω, περίμενα να ξεκολλήσουνε. Ναι, δεν βλέπω κάτι από BS Lab. Εγώ δεν βλέπω τίποτα από το BS Lab, να το πω. Η Πέρσα είσαι εδώ. Έχω το σέρουμ και την κρέμα του κολαγόνου πρόσφατα, τα πήρα και είναι υπέροχα. Μαριέτα μου, δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνεις. Πήρες μόνο αυτά. Εγώ δεν ξέρω τι να σου πω. Εγώ να σου πω ότι ακόμα και το primer του ανθρώπου είναι σε άλλο level. Δεν υπάρχει. Πάμε να δεις τώρα την αντιλιακή, Πάμε να δεις μία αντιλιακή. Εδώ. Σε βλέπω τώρα. Ναι, σε βλέπω. Πέρσα μου είσαι εδώ. Έλα μωρέ. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον επειδή είναι πολλά τα σχόλια σήμερα. Μπορεί να, ξέρεις, να κολλάει και το Instagram. Τέλεια, σε βλέπω. Παιδιά, είναι και η Πέρσα μας εδώ, καλημέρα. Καλημέρα σε σένα, καλημέρα στα παιδάκια σου. Καλημέρα σε όλους σας, καλημέρα. Λοιπόν, κοίταξε. Ευχαριστώ για τις ευχές, BS Lab μου αγαπημένο, ευχαριστώ. Το αντιλιακό που λέω στη φίλη μου,
Είναι διαθέσιμο. Ήθελες και την αντιλιακή, αλλά ήταν out of stock. Αυτό είπα κι εγώ. Το πρωί ακολούθησα τις οδηγίες σου και το βράδυ ήταν πολύ καλύτερα. Σ' αγαπώ. Ευχαριστώ που μου το λες. Τέλεια. Είπα ότι είναι όλα τα sold out πάλι διαθέσιμα. Αλήθεια. Και η αντιλιακή. Και η αντιλιακή και το κραγιόν μου. Και το κραγιόν μου. Και το τεσσαράκι μου. Γιατί αυτό θα βάλω σήμερα. Είναι η γιορτή μου, ε. Είσαι θησαυρός. Δεν είμαι τίποτα. Είμαστε όλοι μαζί. Εντάξει. Λοιπόν, η φίλη μου που θέλει το αντιλιακό, παρακαλώ πολύ. Ναι, αλλά το θέλανε με το Black Friday. Δεν θέλω να ξαναβάλετε Black Friday, αλλά... Δεν ξέρω, μίλα λίγο με τα κεντρικά. Μίλα λίγο με... Έχουμε κωδικό, δεν ξέρω, αλλά γιορτάζουμε σήμερα. Και αφού είναι back in stock, μας είχε πει κάτι η Πέρσα, ε. Μας είχε πει κάτι η Πέρσα, λέω, ε. Καμία πίεση. Καμία... Δεν πιέζουμε καθόλου εδώ εμείς, έτσι. Πάμε να βάλουμε, βάλαμε αντιλιακό λοιπόν, το αντιλιακό που ήταν sold out και είναι ξανά διαθέσιμο, το αντιλιακό που προστατεύει και από μπλε φως, ακτινοβολία, κάνει, έχει UVA, UVB προστασία και έχει και πολύ ισχυρά αντιγυραντικά συστατικά και λευκαντικές ιδιότητες, οπότε είναι μια πάρα πολύ καλή λύση σαν αντιλιακό έτσι που θέλουμε να έχει και προστασία από μπλε φώτα, ε. Τι... Βάλε μας ένα κωδικό Black Friday. Peggy, θα τους κλείσουμε μέσα. Θα τους κλείσουμε μέσα. Κωδικό Black Friday. Αυτά γίνονται μία φορά το χρόνο, βρε. Βρε, Peggy. Η Peggy μου γλυκιά. Θέλεις να κεράσουμε τον κόσμο για τη γιορτή σου. Δεν θέλω. Θέλω, θέλω. Θέλω. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχούλες. Κωδικό θέλουμε. Να κεράσουμε τον κόσμο, λέει. Πάλι... Θέλω, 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 θέλω. Primer Doctor Clinic. Primer Doctor Clinic. Δες εδώ primer τώρα, έτσι. Δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Όταν το είχα πρωτοδεί, λέω, τι είναι αυτό. Τι είναι τώρα αυτό. Τι θα σου καλύψει αυτό. Τι διάρκεια θα δώσει αυτό σε αυτή την υφή. Παιδιά, δεν υπάρχει. Φυσικά και θέλουμε. Σιγά, σιγά, λέει. Παναγία μου. Παιδιά, θα τους κλείσουμε. Είχαμε BS Lab, παιδιά, στο Black Friday. Τα βάλανε όλα σχεδόν μισή τιμή οι καημένοι. Κάτσε λίγο. Παναγία μου. Δεν θα μας ξαναμιλήσει άνθρωπος. Η Πέρσα εξαφανίστηκε. Μιλάει με τα κεντρικά. Η Πέρσα κανονίζει κωδικό. Δεν ξέρω. Ευχαριστώ, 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 ευχαριστώ. Σιγά σιγά λέει για τη γιορτή σου. Φυσικά θέλουμε, θέλουμε. Θέλουμε κωδικό που γιορτάζει η Ανούλα μας. Δεν μπορώ. Καλά το πήρα και είναι συνεφένιο. Πες λίγο ντέπι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Και νιώθεις παιδί μου ότι φοράς πράιμερ. Νιώθεις ότι έβαλες μια δροσιά ακόμα. Και όμως, κοίταξε. Δηλαδή, άμα δεν έχεις τώρα μακιγιάς, κυκλοφορείς άνετα, έτσι. Κοίταξε. Μα είναι πάρα πολύ καλό. Okay, τότε λέει, ας δώσουμε ένα μείον 30. Μείον 30! Μείον 30% δώρο από εμάς για σένα γιατί γιορτήσουμε τον κωδικό 1-30 για 48 ώρες! 30! Εντάξει. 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 Ευχαριστώ και ευχαριστώ που δεν πέφτω ποτέ έξω στους ανθρώπους. Διπλό ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ δεν θέλω άλλο δώρο σήμερα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. 30. Άνα 30 σε όλο το site του BS Lab. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Γιατί ξέρουμε. Ξέρουμε τι καιρή είναι. Ξέρουμε. Εδώ ζούμε κι εμείς. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ, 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 ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το είπα και έγινε, λέει, γλυκιά μου. Και όχι το είπες και έγινε. Είπες κωδικό Black Friday. Δεν είπες κωδικό. Ξέρεις, δεν το κάναμε όπως παλιά με τρόπο, ας πούμε, δώστε κάτι αυτά. Είπες κωδικό Black Friday. Και σου δώσε μείον 30.
Για όλο το site, αγαπημένη, για όλο το site του BS Lab, μείον 30. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είμαστε καλά, Παναγία μου, να γιορτάζουμε με χαρά, αγάπη και χαμόγελο και φως κάθε χρόνο εδώ παρέα. Δεν καταλαβαίνεις πόσο μου φτιάξατε τη μέρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μακιγιάζ. Για όλα τα προϊόντα, λέει η γλυκιά μου, άχρε πέρσα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε να κάνουμε μακιγιάζ με το επαγγελματικό. Μια φορά γιορτάζεις, αγαπημένοι μας. Ναι, αλλά τώρα είχατε Black Friday. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μακιγιάζ με το πιο επαγγελματικό make-up που έχει στο BS Lab. Εγώ δεν το ήξερα ότι θα δώσει κωδικό, αλλά να σου πω κάτι. Έχεις δει και το... περίμενε να συγκεντρωθώ. Έχεις δει και τη Magic Cream, έχεις δει και την BB. Είδαμε την τελευταία φορά το Intense, το Foundation. Τώρα, επειδή πήρα πάρα πολλά μηνύματα ότι θέλετε ένα μακιγιάζ που να μπορείς να το φοράς από το πρωί μέχρι το βράδυ, αλλά να μπορείς να το μετατρέψεις και σε γιορτινή εκδοχή, γιατί έχουμε γυναίκες και επιδερμίδες στην παρέα μας που δεν έχουν να καλύψουν μόνο τα σημάδια του χρόνου, αλλά και άλλα σημάδια, εντάξει. Έχουν να καλύψουν ευριαγγίες, έχουν να καλύψουν παναδούλες, κοιλίδες και αυτά. Θέλω να σκεφτόμαστε λίγο και αυτή την κατηγορία. Οπότε έρχομαι. Τι αγάπη μου, έχουν μεγάλη διαφορά τα δύο κόκκινα κραγιόν, γιατί έχω πάρει το 5, μήπως να πάρω και το άλλο. Το 4 είναι ό,τι πιο γλυκό σε τριανταφυλλό λίγο ροζ που έχεις πάρει. Το 5 είναι το κόκκινο που φοριέται μόνο του, το καραμπινάτο το κόκκινο, το εορταστικό. Το 4, εγώ έχω τρελαθεί να το συνδυάζω με το μπορντό, αυτό που θα κάνω και σήμερα. Και όποτε κάνω αυτό το συνδυασμό, τα σχόλιά σας για το κραγιόν, δεν καταλαβαίνεις. Αυτό το συνδυασμό εγώ νομίζω ότι για γιορτές, για λίγο πιο passion κόκκινο, να μην είναι όλες με το κόκκινο, το καρακόκκινο, είναι το καλύτερό μου εμένα. Και αυτό έχω φέρει να κάνουμε, δεν έχω φέρει κάτι άλλο σε κραγιόν. Έχω φέρει πολύ συγκεκριμένα πράγματα να κάνουμε, γιατί θέλω να υπολογίσουμε και ανθρώπους που θέλουν ένα foundation να είναι αδιάβροχο, να είναι σταθερό, γιατί μπορεί να θέλουν να το βάλουν και στα ποδαράκια τους, αν έχουν σπασμένα αγκία, μπορεί να έχουν κανένα σημάδι από κανένα χειρουργείο, κατάλαβες. Οπότε νομίζω ότι της New Will αυτό το τέρμα make-up cover που είναι για όλο το σώμα και το πρόσωπο είναι ό,τι καλύτερο. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχούλες, ευχαριστώ. Να το πάρεις εγώ σίγουρα. Αχ, σας αγαπώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ, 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 ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το παιδιά, συγγνώμη, τώρα θα σου μιλάω λίγο στα χαμένα. Δεν το περίμενα αυτό. Θα πάμε να βάλουμε σε αυτό την απόχρωση μπρονζέ. Έχουμε βάλει την ανοιχτή, αλλά επειδή τότε με την ανοιχτή μου είχατε ζητήσει να δείτε και τις πιο σκούρες αποχρώσεις, τώρα έχω έρθει με την μπρονζέ απόχρωση. Νομίζω τότε είχαμε βάλει την gold, αν δεν κάνω λάθος. Η μπρονζέ είναι η πιο σκούρα και θα σου πω ότι αυτό χτίζεται. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, αλλά είναι πάρα πολύ καλυπτικό όταν θα το κάνεις σωστά. Πήρα το πιο μικρό πινέλο, αν είδες, του concealer, γιατί θέλω πραγματικά να δεις τις λεπτομέρειες και να σου μάθω και πώς να χτίζεις σε σημεία που ίσως έχεις κάποια δυσκολία παραπάνω. Εντάξει, αγαπημένη μου ναύπλιο, αγαπημένο ναύπλιο, αγαπημένο ρομαντικό ναύπλιο. Είχαμε έρθει εκδρομή με το σχολείο και το ερωτεύτηκα τον ναύπλιο, να ξέρεις. Αχ, αγαπημένη μου, όταν βγει στη σύνταξη ο άντρας μου, γιατί με το αρτοποιείο δεν ξέρω αν ξέρεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το καλοκαίρι που όλοι χαίρονται τις οικογένειές τους, εμείς δεν έχουμε κάνει διακοπές καλοκαιρινές ποτέ. Αυτό. Θα του πω να με φέρει. Το χειμώνα δεν ξέρω πώς είναι το ναύπλιο. Θα ήθελα να έρθω να δοκιμάσω έτσι. Είχαμε έρθει λίγο πριν κλείσουν τα σχολεία.
Είχατε έναν ήλιο μαγικό. Και έτσι όπως είναι εκεί το νησί του, μην το πω λάθος, Μπούρτζι. Μπούρτζι, καλά το λέω. Είχα βγάλει τόσες πολλές φωτογραφίες, δεν καταλαβαίνεις. Θέλω να σου πω, επειδή πάντα συγκρίνω, συγκρίνω υφές, συγκρίνω ποιότητες, συγκρίνω συστατικά, γι' αυτό με αγαπάς κιόλας και είσαι εδώ, θέλω να σου πω ότι από ό,τι επαγγελματικό κυκλοφορεί, είναι το μόνο που νιώθεις και πρέπει να κοιταχτείς, γιατί δεν είσαι σίγουρος ότι φοράς foundation. Νομίζεις ότι μόλις άπλωσες άλλη μία κρέμα στο πρόσωπό σου. Θέλω να μου πείτε πώς σας φαίνεται το χρώμα. Είναι η μπρονζέη απόχρωση αυτή. Νομίζω ότι για κάλυψη στα δύσκολα σημεία όπως είναι η πανάδα, το βλέπεις πόσο καλά πήγε, αλλά αν έχεις μεγαλύτερη, αν έχεις σκουρότερη, πηγαίνεις τοπικά, αφήνεις και ξαναπάς μετά από λίγο. Αν έχεις ευριαγγεία, πηγαίνεις σαν το χτυπάς, όπως κάνουμε με τα σέρου. Ακουμπάς, αφήνεις και πας σε λίγο. Αφήνεις δηλαδή λίγο τη χρωστική να κάνει τη δουλειά της. Peggy, νομίζω ότι αυτή την απόχρωση την ερωτεύτηκα. Γιατί είναι το τόσο όσο. Κοίτα με από μακριά και κοίταξε και το χέρι μου. Το βλέπεις πως ταιριάζει. Νομίζω ότι αυτή η μπρονζέη απόχρωση είναι η πιο universal από όλες και θα αρέσει σε όλες τις γυναίκες, ιδιαίτερα στις λίγο μεγαλύτερες ηλικίες που δεν θέλουμε ούτε να ασπρίζει ούτε να ροζίζει. Ξέρεις γιατί? Γιατί έχουν εξάψεις, έχουν έτσι κι αλλιώς ώρες-ώρες κοκκινίζει δηλαδή η επιδερμίδα, οπότε καλύτερα να το κρατήσουμε λίγο πιο nude, ας το πούμε. Και μετά λοιπόν ξαναπάς και απλά ταμπονάρεις χωρίς πίεση για να μείνει καλυμμένη η παναδούλα. Τη βλέπετε εσείς πουθενά? Βλέπεις, είναι καταπληκτικό. Και αυτό το foundation θα κρατήσει όλη την ημέρα. Δεν είναι τέλεια? Νομίζω ότι η μπρονζέ μου πήγε καλύτερα από όλες. Το έχω κοντά μου, εδώ, πάνω, πώς να σου το πω. Αυτό. Τώρα, έχουμε πάρα πολλές φίλες που δεν πιάνει το χεράκι τους. Δεν πειράζει, δεν πιάνει σε όλους, δεν θέλω να μου γράφετε. Σε βλέπω, τα κοιτάω, δεν μπορώ να τα κάνω. Μπορώ να σου μάθω πάρα πολύ εύκολα πραγματάκια. Εντάξει, στο χρόνο βέβαια που μου επιτρέπετε. Θα πάρω το concealer μου. Θα πάρω το 101 από AA Wings. Να πούμε ότι στο BS Lab βρίσκεις και προϊόντα MP Pharma. Εντάξει, και θα πάω όπου έχω βαθιές ρητιδούλες και στην περιοχή των ματιών. Ωραία. Εγώ φοράω το 101. Το nude είναι η απόχρωση που είναι τέλεια και η πιο πάλι universal. Σας δείχνω universal αυτά που θα ταιριάξει στο περισσότερο κόσμο. Εντάξει. Θα πάω να πάρω μετά το σκάνδαλ μου το Illusion στη νέα του συσκευασία και θα αρχίσω με το ίδιο το πινέλο. Δεν σε κουράζω με πολλά πινέλα, το βλέπεις. Είμαι εδώ για σένα που τα ζήτησες αυτά τα εύκολα. Εντάξει, εύκολα, αλλά ταυτόχρονα και τόσο ωραία. Παίρνω λοιπόν το κονσίλερ μου, το ταμπονάρω, κοίταξε, απλά το ταμπονάρω, πηγαίνοντας όμως προς τα πάνω. Θέλω να φωτίσω όλη την περιοχή. Δεν θέλω να φωτίσω και να καλύψω μόνο. Το βλέπεις, αυτό ήταν. Πάω μετά κερινοπαριακές. Και αυτό ήτανε. Δεν είναι κάτι δύσκολο επειδή το βλέπεις να, πώς το λένε, να το κάνουμε, να αλλάζουμε πινέλα, να κάνουμε το ένα, να κάνουμε το άλλο. Όχι, εμείς κανονίζουμε την ευκολία μας βάσει των δικών μας αναγκών. Στη συνέχεια, δεν είναι εύκολο για σένα να κάνεις contouring. Δεν είναι εύκολο για σένα να βάζεις bronzer. Κοίτα τι έχουμε, θες να σου το θυμίσω. Έχει ένα προϊόν, ορίστε ούτε να το ξέρα, έχει ένα προϊόν το BS Lab, που λέγεται Stick Contour και είναι πανεύκολο. Κοίταξε, θα πας λοιπόν εδώ, τσακ και θα τραβήξεις μια γραμμή. Άλλος τραβάει κόκκινη, εσύ θα τραβήξεις μια κοντουριασμένη. Κοντουριασμένη γραμμή λοιπόν και εδώ. Τσακ και έρχεσαι προς τα μπροστά. Δεν πειράζει αν δεν είναι ίδιο. Μετά πάμε εδώ, τσακ, θα φύγεις προς τα κάτω, τσακ. Κοίτα, μετά θα πάμε εδώ, τσακ.
σαν να ζωγραφίζεις. Τσακ, κοίτα τι μου έκανα αμέσως, contouring, και σαν να μάκρυνα το πρόσωπό μου. Μαγικό. Ναι, αλλά εγώ έχω και λίγο, πες, διπλοσάγωνο. Πες ότι έχω και λίγο χαλάρωση στο λαιμό, τι θα κάνω τώρα. Έλα να σου δείξω, έλα. Με το ίδιο, με το σκούρο. Τσακ. Τσακ. Φαίνεται καλέ σαν να έκοψα το λαιμό μου. Σαν να έκοψα το λαιμό μου φαίνεται. Δεν το έκοψα το λαιμό μου. Λοιπόν, απ' την άλλη έχει το ανοιχτόχρωμο. Απ' την άλλη έχει αυτό που είναι σαν highlighter. Σαν να κάνει pop-up. Σαν πιο φωτεινό. Κοίταξε, θα πας ακριβώς από κάτω. Α, τώρα με δείχνει και πιο αδύνατη. Τρομερό, τρομερό, το θέλω. Το θέλω να με δείχνει πιο αδύνατη. Πάμε. Πήγα και πάνω στην πανάδα. Το foundation δεν σηκώθηκε. Το foundation το επαγγελματικό δεν σηκώθηκε. Γιατί? Γιατί δεν σηκώνεται με τίποτα. Πάω και κάτω από το σκούρο προς τα πάνω. Α, ακόμα πιο πολύ μάκρος. Πάω και εδώ. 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 Ναι, αλλά εμένα με ενοχλεί και λίγο η μύτη μου. Εντάξει, δεν έχω κανένα πρόβλημα να σου φτιάξω και τη μύτη σου. Πάμε. Με τη μυτούλα. Τσούκου. Τσούκου. Σε ενοχλεί και εδώ. Είναι και εδώ παχουλουλικιά. Δεν πειράζει, καλά να είμαστε. Έλα. Έλα να αγαπηθούμε, darling. Εδώ. Εδώ. Α, όχ. Όχ. Σου έκοψα τη μυτούλα σου. Όχι. Και πάω και εδώ με το ανοιχτό και εδώ. Κοίταξε πόσο εύκολο είναι. Και πάω, θέλεις και πιο μεγάλα χείλη. Να σου πω κάτι, όλα τα θέλεις δηλαδή. Πάρ' τα όλα, πάρ' τα όλα δικά σου. Περίμενε να καρφιτσώσω. Πάμε, κοίτα. Με το σκούρο. Όταν θέλω πιο μεγάλα χείλη, θα σκουρίνω. Είμαι σαν το φίλτρο του Instagram τώρα. Κοίτα, είμαι σαν το φίλτρο του Instagram που κάνει τα... που κάνει τα χείλη τεράστια, που λέει, δεν έχω βάλει μόνο χείλια, έχω βάλει και τσίτος. Πάμε. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε μια πλάκα στο φούρναρι. Αγάπη. Αγάπη. Έτοιμη είμαι. Αγάπη, είμαι έτοιμη. Και έτσι όμορφη είσαι. Τι. Τι. Τι είπες. Και έτσι όμορφη είσαι. Και έτσι όμορφη. Παιδιά, έναν οφθαλμίατρο στο 5, παρακαλώ. Τι λες, μωρέ, με είδες καλά. Αγάπη. Κούκλες. Παιδιά, λέει, κούκλα είμαι. Εντάξει, έτοιμη είμαι. Έτοιμη. Έτοιμη, φύγαμε. Πάμε. Έλα. Κραγιόν βάζουμε και φεύγουμε. Είσαι έτοιμη, τ' άκουσες. Κούκλα είμαι. Έλα, φέρ το airfryer να το δείξεις μια στιγμή, σε παρακαλώ, γιατί περιμένουν από βραδείς. Φέρ το όπως θα έρθεις. Παιδιά, τι λέει. Τι λέει ο άνθρωπος. Έτοιμη, λέει, είσαι. Παναγιά μου. Λοιπόν, τέλος πάντων, σου φτιάξα τη μύτη, σου φτιάξα ζυγωματικό, σου κόψα σαγόνι, να τα αφήσω. Όχι, είναι πεσμένα τα βλέφαρα, μου λες. Είναι βαριά, είναι βαρύ το μάτι. Θέλεις να τα ανοίξω και το μάτι, εντάξει, έλα. Το ίδιο προϊόν, ε. Το ίδιο προϊόν. Περίμενε να φέρει το air fryer. Έλα, έλα, not sponsor το air fryer, ε. Το not sponsor το air fryer. Έλα, πάμε. Άμα θέλει την απόδειξη. Έχει και την απόδειξη. Έλα, έλα, πάμε. Φαντάζεσαι να αρχίζουμε να δείχνουμε και τις αποδείξεις. Ο Στέφανος με αγαπάει όπως και να είμαι, ναι. Ναι, σαν ελεφάκι είμαι, ναι. Έτοιμη είμαι, καλέ. Κοίτα το ρεφράιερ, παιδιά. Λοιπόν. Παιδιά, καλημέρα. Καλό Σαββατοκύριακο. Χρόνια πολλά στην Άννα μας και σε όσους γιορτάζουν. Ο βασιλικός ο πλατήφιλος. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ, βασιλική μου. Καλά μας μαγειρέματα. Ναι. Αυτή είναι. Εντάξει. Θα στη βάλω μετά και στη story να τη δεις. Λοιπόν, θέλεις τώρα λοιπόν εσύ που έχεις πεσμένα βλεφαράκια να τα σηκώσουμε. Όλα τα σηκώνουμε εμείς. Σταμάτα, παιδί μου. Πάμε. Πού θα πας. Αφού θες να σηκώσεις, κοίτα, θα πας από κάτω από το κόκαλο. Έλα να δεις. Εδώ θα πας από κάτω και τσουκ θα τραβήξεις προς τα πάνω. Αν πας από πάνω, θα κατεβάσεις κι άλλο. Πάμε εκεί από εδώ. Κάτω από το κόκαλο. Και πάμε από εδώ. Πώς θα σηκώσεις περισσότερο.
βάζοντας το ανοιχτό χρώμα από κάτω. Κοίτα, έτσι λίγο εδώ. Είναι κλειστά τα ματάκια σου πολύ. Πάμε. Να με χαίρεσαι και να με προσέχεις, λένε. Πάμε να τα ανοίξουμε κι άλλο. Πάμε να τα φωτίσουμε κι άλλο. Εντάξει, έτοιμες είμαστε. Πολύ ωραίο το μακιγιά σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και παρακολούθησες. Ευχαριστώ τον BS Lab για τον κωδικό στη γιορτή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φαντάζεσαι, θέλετε να βγούμε όλοι έτσι έξω, γιατί δεν μπορούμε. Πώς θα το μπλεντάρεις, είπες, και είναι η ερώτηση κλειδί. Όταν λοιπόν θέλεις επαγγελματικό αποτέλεσμα, όταν λοιπόν θέλεις αυτό εδώ που έχεις φτιάξει και έχεις ζωγραφίσει και έχεις διαμορφώσει έναν καλύτερη, μία καλύτερη, ξέρω εγώ, πώς να σου το πω ρε παιδί μου, χωρίς να θέλω να πω απερίεργη λέξη, γιατί να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Όταν λοιπόν έχεις εντοπίσει αυτά που θέλεις να διορθώσεις και θέλεις όλη τη μέρα το αποτέλεσμα να το έχεις στην οθόνη σου, στον καθρέφτη σου, μπροστά σου, θα πρέπει να έχεις και ένα φιξεράκι. Ένα fixing spray για να το μπλεντάρεις από τη μία καλά, αλλά από την άλλη τι να κάνεις, να εξασφαλίσεις τη διάρκεια μέσα στην ημέρα. Είτε με υδρότα, είτε με δεν ξέρω εγώ τι. Οπότε, fixing spray πάντα, πάντα, εκδοχή του, ναι, του προσώπου σου. Εντάξει, φωτεινή συνεννοηθήκαμε πάντως. Πάμε τώρα να το μπλεντάρουμε, όπως είπε το κορίτσι μου, ε. Θα ξεκινήσω να μπλεντάρω χωρίς να αλλοιώσω τη φορά. Κοίτα, πάμε. Μπλεντάρεις κανονικά. Ας μπει και το ανοιχτό χρώμα μέσα στο σκούρο. Δεν μας πειράζει να μην χαθεί το νόημα όμως όλων όσων κάναμε. Εντάξει, πάμε και εδώ. Όχι ρινοπαριακές. Πάμε προς τα πάνω. Σβήνω. Βλέπεις που υπάρχει και μένει η σκίαση. Αυτό θέλω. Πάμε και εδώ να ανοίξουμε λίγο το μάτι και να το σηκώσω και πιο ψηλά. Βλέπεις. Πάμε. Συνεχίζουμε. Άμα νιώθεις το πινέλο να στεγνώνει, συνεχίζεις και ψεκάζεις το fixing σου. Πάμε να σβήσουμε προς τις ρίζες των μαλλιών. Εντάξει, όχι προς τα πλάγια, κάνω την ανάμειξή μου και πάω προς τις ρίζες των μαλλιών μου. Πόσες φορές έχεις πάει κοντά σε μια κυρία, σε μια φίλη σου και έχεις σηκωμένο το μαλάκι της και εσύ βλέπεις τη διαφορά αυτού του χρώματος με τις ρίζες του κεφαλιού. Δεν το θέλουμε αυτό, γιατί προδίδει ότι δεν έχουμε κάνει πολύ καλό μακιγιάζ. Πάω και εδώ για να μου ανοίξει και λίγο το μάτι. Σετάρω. Δεν τρίβω, εντάξει, δεν ενοχλώ τους μύες μου. Αχ, αν πάρω πιο χοντρό πινέλο υπάρχει κίνδυνος να το μεταφέρεις προς τα κάτω και υπάρχει κίνδυνος να αλλοιώσεις τα αποτελέσματα που θέλεις να έχεις. Το contouring γίνεται συγκεκριμένα για ένα σκοπό, για να σμιλεύσω, για να ωρεοποιήσω, για να κρύψω τυχόν ατέλειες. Οπότε, αν πάρεις ένα χοντρό πινέλο, δεν θα είσαι precise, καταλαβες, δεν θα είσαι, δεν ξέρω τη λέξη, αλλά κατάλαβες. Πάμε. Ευχαριστώ πολύ. Με τι το ψέκασα, με το fixing spray. Αυτό που θα στο κρατήσει όλη τη μέρα εκεί και δεν θα στο αλλοιώσει, γιατί κάποιος μπορεί να μην θέλει λάμψεις, γκλίτερ, αυτά. Πόσες φορές σου έχει τύχει να σου πούνε όχι, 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 εγώ δεν τα θέλω αυτά τα γυαλιστερά. Εμένα μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές να θέλω να βάλω μια πολύ ωραία σκιά και να μου πούνε γυαλίζει και να πω ναι. Και να μου πει, μα θα με δείχνει πιο, θα μου δείξει τις ρητίδες πιο έντονα. Λοιπόν, πάμε. Πάμε και εδώ. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχούλες σας. Να το, βλέπεις, καθαρίζω και λίγο. Κοίτα τη μύτη, τη λες και γαλλική. Τώρα, η μύτη σου είναι και πεσμένη προς τα κάτω, που μου λες καμιά φορά. Κοίτα τι θα κάνεις, θα τη σηκώσεις. Θα πας και από εδώ. Θα κάνεις αυτό το κόλπο. Εντάξει, ό,τι θέλεις να σηκώσεις, θα πας από κάτω να το σηκώνεις. Η τεχνική είναι πάω από κάτω. Όπως όταν αν θα σήκωνες κάτι. Είναι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ απλό. Σίγουρα πρέπει να έχεις και καλό πινέλο, δεν διαφωνώ σε τίποτα. Κοίταξε πώς σηκώθηκε προς τα πάνω. Θέλεις να το τερματίσεις κιόλας. Βάλε
και λίγο εδώ. Εδώ. Αν έχεις πάχος στη μητούλα σου, βάλε και λίγο από το ανοιχτόχρωμο στο κέντρο. Το βλέπεις? Και τη σηκώσαμε και τη λεπτύναμε. Εντάξει, για ό,τι σε προβληματίζει, θα μου το λες και εγώ θα είμαι εδώ και θα στο φτιάχνω. Εντάξει, με το μακιγιάζ. Όποτε θέλεις. Οπότε, ένα contouring stick, τώρα με το 30, έχουμε όλοι. Όλοι. Και εγώ έχω την απόχρωση 0,2. Κοίτα το προγουλάκι, κοίταξε. Δεν έχω προγουλάκι ή ακόμα και να έχω προγουλάκι, δεν φαίνεται. Γιατί το έφτιαξα μόλις τώρα, ναι. Πάμε, συνεχίζουμε. Πώς σας φαίνεται τώρα το πρόσωπο? Πιο μακρύ, πιο λεπτό, πιο τραβηγμένο, ε. Τέλειο, ήτανε δύσκολο. Αλήθεια. Θέλω να μου πούνε οι κυρίες που δεν βάφονται, έτσι, όχι οι κυρίες που το έχουνε. Σας έκανα το όνειρό σας πραγματικότητα με ευκολία? Δεν έβαλα πολλά προϊόντα και μόνο με ένα πινέλο. Το Jess Up το πινέλο του concealer, έτσι. Δεν έβαλα πολλά προϊόντα. Κάνω ακριβώς ό,τι μου ζητάτε, εντάξει. Λοιπόν, πάω να φτιάξω το φρυδάκι. Και πάμε να κάνουμε ένα μακιγιάζ φορέσιμο από το πρωί μέχρι και το βράδυ. Και μπορώ, αν θέλω, να το μετατρέψω μετά, που θα σας το γυρίσω σε TikTok όμως, ε. Δεν μπορώ να πάω στον αγώνα μπάσκετ με αυτά που έχω στο μυαλό μου να σας κάνω. Αλλά κάποιες ψυχές ζητήσανε στρασάκια και περλίτσες για το ρεβεγιόν. Αυτό μπορώ να σας πω μόνο. Θα το δείτε σε βίντεο που θα ανέβει μαζί με τα υπόλοιπα. Εμείς θα κάνουμε τώρα εδώ τα όλο το υπόλοιπο. Το μολύβι μόλις χαιρέτησε. Πάμε στο επόμενο. Το έκανες να φαίνεται εύκολο? Είναι, βασίλισσά μου, εύκολο. Όταν θα ξέρεις που είναι τα κόκαλά σου, θα πιάνεις τα κόκαλά σου, θα πιάνεις τα κοκαλάκια σου και θα πηγαίνεις ακριβώς από κάτω. Και έχεις και τα κατάλληλα εργαλεία, έτσι. Το contouring, παιδιά, με πούδρες είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το contouring με υγρά στοιχεία είναι ακόμα πιο δύσκολο. Το πιο εύκολο contouring που μπορείς να πετύχεις είναι με τα stick. Γι' αυτό και όλες οι εταιρείες το κάνουν αυτό. Contouring μπορώ να σου δείξω και με μολύβι φρυδιών. Με ό,τι θέλεις. Αλλά το θέμα είναι ότι για να το πετύχεις, πρέπει να έχεις κάποιες γνώσεις παραπάνω. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάω σε κάτι όπως ζητήσατε. Στρας, θα σας βάλω, τα διάβασα. Λες και ήσασταν συνεννοημένες με τα στρασάκια. Εντάξει. Απλά τώρα που τα βάζουν όλοι και όλες, ξέρεις. Εμείς βάζουμε στρασάκια εδώ χρόνια και καιρούς. Πάω στην παλέτα μου εδώ, παίρνω την ανοιχτόχρωμη, που είναι η παλέτα πραγματικά επαγγελματική. Θα πάρω με την ανοιχτόχρωμη και κάτω από το φρύδι να φωτίσω. Κοίτα αμέσως, κοίτα. Περαστικά, αγαπημένοι μου. Περαστικά σε όλο τον κόσμο, παιδιά, και γρήγορα. Ριγανέλαιο στη ζωή σας χτες, όλοι. Εχθές σε πόσους το είπα, δηλαδή δεν είναι δυνατόν να αρρωσταίνουμε παραπάνω από μία μέρα τώρα με όλα αυτά που γνωρίζουμε, που μας λέει και ο κύριος Γιώργος και διαβάζουμε κι εμείς. Να προσέχετε πολύ τον εαυτό σας. Λοιπόν, πάω από την ίδια παλέτα να πάρω το πιο καφέ. Με ένα φλάφι πινέλο τώρα, ε. Κοίτα. Ούτε γωνίες, ούτε χανζαπλάστιλο, πώς τα λένε αυτά, μωρέ, που κολλάνε, τα ζηλοτέπια και τα τέτοια. Όχι. Φυσικά πράγματα. Τώρα που ανεβήκαμε ψυχολογικά, που κάναμε το contouring, τώρα που κάναμε όλο αυτό που ήταν δύσκολο, κοίτα. Πάμε απλώς να χαϊδεύουμε, μία ωραία σκιούλα που μας αρέσει. Γήινες αποχρώσεις θα ήθελα, αν δεν έχεις ξαναπιάσει ποτέ σκιές στα χέρια σου, μη μου πας κατευθείαν σε κάτι χρωματιστό, το πιο πιθανό είναι να τα παρατήσεις και να μην την ξανακουμπήσεις ποτέ. Εντάξει, ξεκίνα με γήινα να κάνεις τις δοκιμές σου και πάντα θα έχεις ένα καλό πινέλο μπλενταρίσματος για να μην φαίνεται κοψιά στη μέση που έχεις αναμίξει τη μία με την άλλη. Μπλεντάρω σημαίνει χαϊδεύω και βάζω τη μία μέσα στην άλλη για να μην φαίνεται ότι έχω βάλει 2, 3, 4, 5, 10 διαφορετικές. Λοιπόν,
Πάμε να κάνουμε κάτι πολύ ωραίο. Πάμε να, να κάνουμε κάτι μοναδικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να πάρουμε το σκανταλάκι μας. Πάμε να βρέξουμε ένα πινέλο ακριβίας. Πινέλο eyeliner. Πάμε να πάρουμε την απόλυτη διπλή σκιά για σμόκι, την απόλυτη διπλή σκιά για αυτό που θέλω να σου δείξω. Eyeliner, μπορείς να κάνεις λάθος. Έχεις δίκιο, μπορείς να κάνεις λάθος. Μπορεί να λερωθείς, μπορεί με το μολύβι να την κάνεις πιο χοντρή τη γραμμή, το έχουμε πάθει όλοι, δεν θέλω να αγχώνεσαι. Πάμε κάτι εύκολο. Πάμε να ακουμπήσεις απλώς ένα πινέλο εδώ στη γωνία. Τι έκανα τώρα. Ακούμπησα απλώς ένα πινέλο εδώ στη γωνία του ματιού. Τι έκανα. Πάμε. Ξανά. Το ακούμπησα. Ωραία. Δεν τραβάω. Ακουμπάω, πάω προς τα πάνω, πάω προς τα μέσα. Μα τι κάνω. Δεν θα κάνω λάθος, πρόσεξε. Δεν θα με νοιάξει αν θα μου γίνουν ραβδόσεις, γραμμούλες από τις ρητιδούλες που λογικό να έχουμε στο κινητό βλέφαρο από μια ηλικία και πάνω. Θα κάνεις επιτέλους και αυτό που ζηλεύεις να βλέπεις, όπως μου γράφεις, στο εσωτερικό του ματιού, χωρίς να υπάρξει κίνδυνος να μου βγάλεις τα ματάκια σου ή να γδαρθείς ή να σου τρέξει ή να σου κυλήσει, βρέχοντας το πινέλο σου με τη σκούρα, την απόλυτη θεϊκή σκιά από τη διπλή. Αυτή που φόραγα και χτες, γιατί θα το δεις στο βίντεο, εντάξει, με αυτή που έκανα και χτες, το ίδιο πράγμα, λίγο πιο έντονο, με μαύρο, εντάξει. Αλλά ξεκινάμε με μία λίγο πιο γκρι. Το βλέπεις? Δεν πήρα eyeliner, δεν θα ακουμπήσω eyeliner και θα σας κάνω αυτό που σας υποσχέθηκα. Εορταστικό μακιγιάζ, χωρίς eyeliner. Το eyeliner μόλις το φτιάξαμε μόνοι μας. Απλά ακουμπάω τη σκιά, όπως σας έδειξα, και πάω και τραβάω. Πώς τη θέλω? Τη θέλω μακριά, τη θέλω κοντούλα, όσο τη θέλω και όπως τη θέλω. Πώς σας φαίνεται? Νομίζω πάρα πολύ. Πάρα πολύ πιο εύκολο από ότι να έχεις το φόβο, μη σου τρέμει το χέρι σου, μην κάνεις λάθος, εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Θέλει και πινέλο για eyeliner. Ναι, πινέλο λεπτομέρειας. Πάμε και από εδώ. Πάω εδώ. Για σένα με τα μικρά τα ματάκια, τα κλειστά τα ματάκια, τα κουκουλωτά τα ματάκια. Βλέπεις ότι αυτό στη μέση το αφήνω πάντα άδειο. Εντάξει, πάντα υπάρχει λόγος. Θα το γεμίσω σε λίγο. Πάμε και από εδώ να φτιάξουμε ίσα και ομοιόμορφα τη γραμμούλα. Κοίτα. Ποια σκιά είναι? Η σκιά που έκανα και το σμόκι προχθές που σας άρεσε πολύ. Η διπλή, η νούμερο 1. Είναι καταπληκτικές αποχρώσεις. Και μπορώ να σου δείξω με αυτή την παλέτα και κάτι άλλο πάρα πολύ ωραίο. Κοίτα. Τι παίρνεις? Με τι σπρέι το έβρεξα? Με το Scandal, το Illusion. Πήρα ένα πλακέ πινέλο, κοίτα, για τις λίγο πιο τολμηρές αυτό, και το θαλασσί θα το βάλεις εδώ, κοίτα, κοίτα. Θα το έκανα μετά στο TikTok, αλλά θα το ξανακάνω, δεν πειράζει. Εκεί που θα κολλήσω κάτι μετά, θα βάλω λίγο πιο θαλασσί. Και θα έρθω και θα χαθώ
με το θαλασσί από κάτω. Το βλέπεις? Κοίτα, μπουμ, πώς έγινε ακόμα πιο festive, ακόμα πιο εορταστικό. Και έρχομαι και διορθώνω, αν τυχόν, κοίτα, κάνω κάποιο λάθος εδώ. Κοίτα, κοίτα, μπουμ, κοίτα, wow, κοίτα, κοίτα, κάτι διαφορετικό. Γιατί η γη είναι όμορφα, αλλά αν θέλω εγώ κάτι διαφορετικό, αν θέλω κάτι λίγο πιο wow, αν θέλω κάτι λίγο πιο grande, μία σταγόνα, ένα ακούμπηγμα μόνο, ε. Το είδες, είδες πως βάφει, ακόμα και αυτή που είναι πάρα πολύ ανοιχτή. Και κοίτα, το πας σε τελώς άλλο επίπεδο. Τώρα θα μου πει κάποιος, γιατί το άφησες εδώ στο κέντρο των ματιών σου γυμνό? Γιατί εκεί πέρα, παιδιά, θα μας βγει όλη η κούραση. Εκεί πέρα, αν τυχόν είσαι κουρασμένη, αν τυχόν έχεις κόκκινα ματάκια, θα πρέπει να πάρεις μία ανοιχτή σκιούλα. Εγώ θα πάρω το highlighter γιατί είναι όνειρο. Ναι, και θα πάω εδώ. Έτσι θα πάω και για μπάσκετ και στο σούπερ μάρκετ και έτσι θα είμαι όλη τη μέρα. Ναι, τι εννοείς? Γιατί δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Έτσι πήγαινα και στο φούρνο πολλές φορές. Έτσι είμαι σαν άνθρωπος. Νομίζω όσοι είναι στην Κέρκυρα με έχουν συνηθίσει πλέον. Όταν είμαι άβαυτη είναι περίεργο για αυτούς. Αλήθεια στο λέω, αφού τα έχουν δει όλα τόσα χρόνια. Λοιπόν, φως παντού φως, εννοείται, μόνο φως. Μα όσοι έχουν το φως, δεν μπορούν κι αλλιώς. Πάω να βάλω λίγο βάση. Το μολύβι μου των φρυδιών είναι το, περίμενε, ήταν αυτό που χαιρέτησε. Το Essence, το Super Last 24 Hours. Και Essence είναι και η βάση. Πριν τη μάσκαρα, Volume Booster. Είναι ένα προϊόν που σας το δείχνω 15.000 χρόνια εδώ. Λίγο όμως, όχι πολύ. Σήμερα γιορτάζουμε, καλέ, τα πάντα όλα. Καλέ, μη δικαιολογείσαι. Εγώ και να μην γιορτάζω, πάλι έτσι θα κυκλοφορώ. Ή θα βαφτώ ή δεν θα βαφτώ. Όταν είναι να βαφτώ. Αλλιώς ποιο είναι το νόημα? Ποιο είναι το νόημα? Και έβγαινα και έτσι, να ξέρεις. Και έβαζα μαύρη μάσκαρα από κάτω, ε. Το έχω κάνει. Λοιπόν, δεν το πειράζουμε το primer, τα αφήνουμε να στεγνώσει. Δεν σχολίασε κανένας που δεν έχουν βάλει πούδρα. Γιατί δεν το σχολιάσατε αυτό? Μετά το concealer, μετά το make-up, δεν χρειάζεται πούδρα. Συγγνώμη. Το έχω γυρίσει την τέπη μου σε δύο TikTok, αυτό που ζητάς. Το έχω κάνει ήδη. Πούδρα δεν θα βάλουμε. Συγγνώμη κιόλας. Η πούδρα καταργήθηκε. Δεν έχω ενημερωθεί. Με αυτό το make-up, επειδή είναι αδιάβροχο, άμα θέλεις βάζεις. Εντάξει, είναι εντελώς προαιρετική η πούδρα. Μην νομίζεις δηλαδή ότι ξεχάσαμε να βάλουμε πούδρα. Με αυτό το make-up, ειδικά αν έχεις βάλει και το πράιμεράκι του. Περίμενε, αγάπη, να στο δείξω. Κοίτα, primer, Dr. Clinic, collagen, vitamin E, aloe vera. Μέσα στο μυαλό μου είσαι, Λίλα, διαβάζω με τη μικρή. Ήριδά μου, αγάπη μου, την αγαπώ. Αυτό πήγα να πω, δεν χρειάζεται, άμα θέλεις βάζεις, άμα θέλεις να κρατήσεις την υγεία της επιδερμίδας σου, δεν χρειάζεται να βάζεις, δηλαδή δεν θέλει οπωσδήποτε σετάρισμα, γιατί είναι ένα foundation που είναι για πρόσωπο και για σώμα. Κατάλαβες, οπότε είναι μέσα στη φόρμουλα κάποια, πώς να σου το πω, σαν νάνο πούδρα, είναι ήδη μέσα στο foundation. Ναι, εγώ που την έβλεπα από κοντά στο φούρνο, είχε κάτι μακιγιάζ του ονείρου. Χαρά μου, είσαι εδώ. Σ' αγαπώ, Βασίλισσα μου, θυμάσαι. Λοιπόν, Essence Volume Booster. Να το. Lash Primer. Συνήθως είναι sold out, αν το βρεις, κάνε το σταυρό σου. Πάμε να βάλουμε τώρα μια τερακότα ωραία. Πάμε να βάλουμε, το τερματίζουμε. Πάμε να βάλουμε την τερακότα τη νούμερο 01. Αυτή που είναι λίγο πιο τσιμπιλιριστή.
Σιγά μην ξέχναγες εσύ, λέει, τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Αχ, σ' αγαπώ, φανταστική μου, φίλη. Λίγο τερακότα να ζεστάνουμε. Να συνεχίσουμε το αποτέλεσμα του contouring. Ναι, είναι πιο οικονομικό και από Dustin Creamy, αλήθεια είναι. Της Essence, παιδιά. Και είναι και πάρα πολύ καλό. Μηδέν αλλεργίες, μηδέν τσούξιμο, μηδέν κοκκινίλες. Τα καλά πράγματα πρέπει να λέγονται. Για όλες τις εταιρείες. Δεν το συζητάμε. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ όμορφα. Πάμε να βάλουμε και λίγο ρουζάκι. Ρουζάκι θα βάλουμε το 02. Λίγο, πολύ λίγο. Πρόσεξε μην κάνεις το λάθος που έκανα την πρώτη φορά και δεν ήξερα πού να πάω να κρυφτώ. Έχει πάρα πολύ έντονη χρωστική. Ναι. Λοιπόν. Αυτό. Και τώρα πάμε να κλειδώσουμε. Πάμε. Είναι έτοιμο, περίμενε να σου πω. Δεν είναι έτοιμο, δεν πάμε να κλειδώσουμε ακόμα, πάμε να κάνουμε χίλια. Πάμε να κάνουμε χίλια με νούμερο 11 fashion make-up οδός αρωμάτων, το Burgundy. Το Burgundy. Περίμενε τώρα όμως, γιατί θα κυκλοφορήσουμε δημοσίως. Συγγνώμη που ακούτε το ροχαλιτό του Όσκαρ, αλλά κοιμάται. Κατάλαβε. Κοιμάται γιατί χτες το έκαψε. Αχ, τι ωραίο. Το ότι για να επιβεβαιώσω ότι το έχω βάλει ίσια. Δεν κοιτάω τον καθρέφτη, αλλά κοιτάω εσάς. Δηλαδή, το θεωρείτε φυσιολογικό, γιατρέ μου, ή... Γιατί συνήθως βάφομαι και κοιτάω εσένα, έτσι. Εντάξει. Το έχουμε πάει σε άλλο επίπεδο. Αντί να με επιβεβαιώνει ο καθρέφτης, να με επιβεβαιώνεις εσύ. Λοιπόν, πάμε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Έχεις πάντως κάνει χιλάρες με τα συστατικά που βάζεις και εγώ έχω πιο ζουμερά πλέον. Μάμα, τα έχουμε μάθει όλα, δεν τα έχουμε μάθει όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το μπουγντού. Η Πέρσα είναι εδώ ή λιποθύμησε. Ωμπρε, να ξέρεις. Το 4 θα βάλω, αφού είσαι δικιά μου. Κοιμάται, αγαπημένη μου, δεν την έχω ξυπνήσει. Τώρα θα την ξυπνήσω, να ετοιμαστούμε μαζί, να της φτιάξω και λίγο τα μαλλιά, να μιλήσουμε, ξέρεις, και να φύγουμε. Λοιπόν, εντάξει, γεια σας. Με το δάχτυλό σου και άμα θες να μ' ακούσεις, πάρε τώρα την πούδρα σου και με το δάχτυλό σου. Αγαπημένη, επειδή μπέρδεψα πάλι τα καπάκια, αν θες πες ποιο χρώμα είναι αυτό το καταπληκτικό μπορντο έρωτας. Σου είπα, εγώ με τα καπάκια και με τα νούμερα δεν τα πάω καλά. Στο είπα από την τελευταία φορά. Λοιπόν, δεν θα πάει απολύτως πουθενά. Είναι το νούμερο 6 αυτό το κραγιόν. Γιατί άμα με αφήσεις να σου πω εγώ, θα σου πω άλλα ντάλα. Με τη νίκη. Με τη νίκη.
Με τη Νίκη. Αγάπη μου. Ευχαριστώ, Βασιλική μου, πλατήφιλε. Ναι. Ποιος θα είσαι? Με τη Νίκη, αγάπη μου. Εννοείται θα είμαι εκεί. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε το νούμερο 04. Κοίτα πώς ταιριάζουν αυτά τα δύο μαζί. Σε θυμάμαι που κάποτε πήγαινες με το φουρνάρι να βάλεις λίγο χυλάκια. Τώρα τι να βάλω? Πού να βάλω χυλάκια? Δεν μπορώ να βάλω χυλάκια. Δεν έχω που να βάλω χυλάκια. Δεν χρειάζεται. Ο Λευτέρης μοιάζει εσένα, αλλά στο περπάτημα και κινήσεις είναι ίδιος ο Στέφανος. Ναι, συμφωνώ. Καλά να είναι. Τον είδες όμως. Τα λέμε εκεί, Σου λέει, θα έρθεις, Εγώ δεν μπορώ με κάτι τέτοια. Τρελαίνομαι. Λοιπόν, να βάλω το Λευτέρη στο ψυγείο, Σας αρέσει, Τι να κάνω, παιδιά. Εγώ με το φούρναρι ήθελα πιο μικρή να κάνω παιδί. Ήθελα από τον πρώτο μήνα να κάνουμε παιδιά, αλλά... Και Γιώτα, ήθελα κι άλλα, αλλά... Χωρίς βοήθεια, Βασίλισσά μου, και με τις δουλειές μας ξέρεις πως είναι. Το ζεις κι εσύ, Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και μάσκαρα. Πώς είναι, πώς σας φαίνεται? Παιδιά, δεν είναι το πιο υπέροχο πάντρεμα κραγιόν που έχεις δει ποτέ? Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση τώρα αυτό το κραγιόν να το βάλει κάποιος ρεβεγιόν και να μην μείνουν όλοι αφωνοί και να κοιτάνε όλοι τα χείλη σου? Ακόμα και αν στα ματάκια σου δεν κάνεις αυτά που κάναμε, Να κάνεις μόνο το contouring σου το όμορφο και να βάλεις και ένα πάρα πολύ ωραίο lip combo. Πες μου, σε παρακαλώ. Υπάρχει περίπτωση? Για μένα δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν έχω βάλει αυτό το κραγιόν και να μην μου πείτε τι ωραίο κραγιόν, τι ωραία τα χείλη σου σήμερα. Πόσο σου πάει αυτό το χρώμα? Δεν. Πάμε να βάλουμε τώρα και την αδιάβροχη τη μάσκαρα. Θέλουμε διάρκεια, αλλά θέλουμε και περιποίηση και δεν θέλουμε με τίποτα κόμπους, ίνες ή κάτι να μας χαλάσει το μακιγιάζ. Ιδιαίτερα όταν χρησιμοποιούμε φωτεινά χρώματα, Όλο το μακιγιάζ θα σπάει, ο συνδυασμός θα γίνει θεϊκός. Χαίρομαι τόσο πολύ που σας αρέσει, γιατί ξέρεις, το όμπρε συνήθως γίνεται με κάτι σκούρο και κάτι ανοιχτό. Όταν διαλέγεις παρεμφερείς αποχρώσεις, είναι δύσκολο να το πετύχεις, αλλά όταν το πετυχαίνεις, κοίταξε πόσο μαγικό γίνεται. Κοίταξε πόσο μαγικό γίνεται και όταν βάλεις στο εσωτερικό του χείλιου λίγο πιο ανοιχτό, κοίταξε και πόσο μεγάλο, πιο μεγάλο γίνεται. Εντάξει. Εμένα ακόμα και τώρα μου φαίνεται περίεργο που έχεις τόσο μεγάλο γιο. Ίσως γιατί φαίνεσαι 10 χρόνια νεότερη. Εγώ θα σου πω ότι εσύ το βλέπεις έτσι γιατί με αγαπάς. Ξεκάθαρα. Αυτό. Εγώ πιστεύω είναι αυτό. Και είσαι πάντα με την καλή σου την κουβέντα, με την ενθαρρυντική σου την κουβέντα και την όμορφη σου και γλυκιά σου τη ματιά. Πάντα. Εγώ αυτό πιστεύω ότι είναι. Είναι το φως που έχεις στην ψυχούλα σου. Και με συγκινείς κάθε φορά. Λοιπόν, ίσως χρειαστεί να ξαναβάλεις λίγο, γιατί... Ευχαριστώ πολύ για τα χρόνια πολλά από τις μικρές. Να τους δώσεις μεγάλο φιλάκι στην Αθηνά μου και στην Αναστασία μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τα λουλουδάκια μου.
Τα λουλουδάκια μου, μωρέ, τα γλυκά, ευχαριστώ πολύ. Ψυχουλάκια μου. Ευχαριστώ. Υπάρχει κάτι ωραιότερο από αυτό που ζούμε τώρα? Να μου εύχονται και τα παιδιά σας και όχι μόνο εσείς. Υπάρχει κάτι ωραιότερο από αυτό? Τι να τα κάνεις όλα τα άλλα. Ευχαριστώ τις κοριτσάρες μου όλες, μικρές, μεγάλες, και τα αγόρια της παρέας, που είναι εδώ και είναι τόσο καλά και τόσο ευγενικά και τόσο για τους σωστούς λόγους. Πραγματικά. Ευχαριστώ. Το κορίτσι μου ξύπνησε! Ναι. Βασίλισσά μου, έλα, να ανοίξω το Steam Pod. Το Steam Pod, το ισιωτικό. Εντάξει, αγαπούλα μου. Τα ανοίγω και σε περιμένω όταν είσαι έτοιμη. Το λουλουδάκι του Μπαξέ. Παιδιά, μισό, να τα ανοίξω. Περίμενε, μη σου έρθει στο κεφάλι. Το ράφι, δεν θα ήθελα. Περίμενε. Ωραία. Εγώ σε αυτό το μακιγιάζ θα έβαζα και μια μπλε σκούρη μάσκαρα ή καφέ. Το ξέρω, καρδιά μου, ότι θα το έβαζες, αλλά αυτό το μακιγιάζ μετά θα μετατραπεί. Θα σας γυρίσω βίντεο πως από τέτοιο μακιγιάζ μπορεί να γίνει εορτινότατο και γκράντε με 2-3 κινησούλες. Αυτό το TikTok σκέφτηκα να σας γυρίσω. Εδώ σκέφτηκα να φτιάξουμε την τέλεια βάση με το πιο επαγγελματικό μακιγιάζ που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, χωρίς καν να μου πάει στο μυαλό ότι θα μου ξαναέδιναν κωδικό και μάλιστα τέτοιο. Εντάξει, μια έκπτωση θα την παίρνετε σίγουρα. Αν αρχίσετε τα ταγκαρίσματα και τα τέτοια, το ξέρετε ότι μπορείτε πλέον και έχετε τη δύναμη, μην γελιόμαστε. Αλλά άνα 30% για μείον 30% σε όλο το BS Lab που τώρα είχαν Black Friday, η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Λοιπόν, αυτές οι αποχρώσεις κραγιών είναι τόσο γλυκές και τόσο universal που νομίζω ότι ό,τι σας έβαλα σε αυτό το μακιγιάζ μέχρι εδώ είναι για όλους και για όλες. Η συνέχεια θα είναι λίγο διαφορετική. Δηλαδή, είσαστε μοχλός πίεσης, δεν λες τίποτα για κεφαλοκλείδωμα και βάλε. Αυτό που εγώ μπορεί να έκανα, γιατί εγώ με τη φιλιά επικοινωνώ σε πολλά επίπεδα, θα ίσως ξαναέβρεχα λοιπόν το πινέλο μου που χρησιμοποίησα για να φτιάξω, ας πούμε, τη γραμμούλα και να έκανα μια άλλη τσαχπινιά, Να έβαζα και λίγο κάτι λίγο πιο αυτό. Έτσι εδώ λίγο. Κοίτα. Να έκανα διπλό eyeliner. Που είναι ό,τι πιο τάση και έρχεται από το εξωτερικό. Δεν θα πω κάτι άλλο. Θα πεις όμως ότι το είδες πρώτα εδώ, εντάξει. Θα ξαναέβρεχα λοιπόν το πινέλο. Και θα έφτιαχνα ένα διπλό eyeliner, που είναι ό,τι πιο εύκολο για ανθρώπους που δεν μπορούν και δεν τα πάνε καλά με τις σκιές. Ένα διπλό eyeliner. Εντάξει, δεν αποκαλύπτω κάτι άλλο. Το 2024 θα είναι πολύ δυνατό, θα είμαστε εδώ και θα μαθαίνουμε όπως πάντα πρώτοι και πρώτες όλες τις νέες τάσεις. Αυτό. Αυτά. Χρόνια πολλά σε όλες τις ανούλες, εκεί έξω, πραγματικά σας ευχαριστώ, σας αγαπώ για όλα, μην ξεχνάτε να κλειδώνετε πάντα το μακιγιάζ, είτε με shimmer είτε με το fixing spray σας, ό,τι αγαπά και θέλει η ψυχούλα σας, μην ακούτε να γελάνε ή να σας λένε που θα πας έτσι και που θα πας έτσι. Ο καθένας το ζει και το κάνει βάσει προσωπικότητας και βάσει και τι μπορεί να υποστηρίξει. Εντάξει, μόλις αρχίσεις και συνηθίσεις τον εαυτό σου πιο γκράντε, τότε μόνο γκράντε θα θέλεις να είσαι. Αυτό έχω να σου πω. Να με χαιρόσαστε, να σας χαίρομαι και εγώ. Σας αφήνω τώρα και τα λέμε 5:30 ώρα με τον αγαπημένο μας Γιώργο που έχει κάτι να μας πει.
Κάποια πράγματα έχετε ρωτήσει, είπε, και θα έρθει να μας λύσει απορίες. Φιλιά πολλά, να κλείσω, να ετοιμάσω και το παιδί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον BS Lab για το ανά 30 για μείον 30%. Για πόσο είπανε? Περίμενε. Για πόσο? Για 48 ώρες λογικά, σας φιλώ, σας αγαπώ και τα λέμε μετά. Γεια σας, φιλάκια.